Να μπουνε. Ελάτε, ελάτε. Η κυβέρνηση Καραμανλή λίγους μήνες μετά την εξέγερση του Δεκέμβρη του 2008 όχι μόνο ενάντια στην κρατική καταστολή αλλά ενάντια στο ρατσισμό, τους φασίστες, την κοινωνία. Η αστυνομία. Η νεολαία διαδήλωνε και εξεγειρώταν ενάντια στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, μιας κυβέρνησης δολοφόνων. 4 χρόνια μετά τη σκητάλη την έχει πάρει το εργατικό κίνημα μαζί με την νεολαία και δίνει μάχες καθημερινά με απεργίες, καταλήψεις, σε μορφές διαρκείας. Αυτό που φώναζαν οι μαθητές και οι φοιτητές το 2008 να γκρεμίσουμε κυβερνήσεις και σύστημα, σήμερα το βλέπουμε να ξεδιπλώνεται σε ένα κίνημα διαρκείας που μπορεί και έχει τη δύναμη να νικήσει. Είμαστε η γενιά της αναδρομής. Προσοχή, οι σαβίτες με στολή. Προσοχή, προσοχή, οι σαβίτες με στολή. Χρόνια μετά από αυτή την αφύπνιση, θα την έλεγα, ιδίως αφύπνιση της νεολαίας και κάποιες νεολαίες ίσως τότε ακόμα κοιμισμένες. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα και πολλά προς το χειρότερο, κινηματικά ίσως προς το καλύτερο. Υπάρχει μεγαλύτερη εγρήγορση, χωρίς να σημαίνει ότι είναι ακόμα αρκετή. Αυτή η μέρα δεν θα έπρεπε να είναι μία μέρα απλά στη μνήμη φυσικά αυτού του παιδιού, του Αλέξανδρου. Πρέπει να είναι πολύ περισσότερο από μία μέρα απλά μνήμης. Δεν είναι μνημόσυνο εδώ. Αυτό πρέπει να είναι μία μέρα πάντα επαναστατική και στην ουσία βλέπω αυτό το όλο γεγονός, δηλαδή αυτό που συνέβη, αυτό το θλιβερό, αυτό το τραγικό συμβάν, να είναι η ερώτηση, όπως έχω δει κάπου να υπάρχει σε ένα τοίχο, την απάντηση, την περιμένουμε ακόμα. Και η απάντηση, ακόμα και αν έχει ακόμα οργή, δηλαδή να σπάσουν κάποιες τράπεζες, να γίνουν κάποια τέτοια πράγματα, είναι μέσα στο κομμάτι. Δεν πρέπει αυτό να το αφήνουμε απ' έξω, χωρίς να σημαίνει ότι εγώ θα βγω να σπάσω, ας πούμε, μια τράπεζα. Αλλά καταλαβαίνω πάρα πολύ αυτή την έκφραση οργής, ιδίως από παιδιά που πολύ περισσότερο από ό,τι τότε βιώνουν πολύ βάναυσες συνθήκες.
4 χρόνια και λέω ότι αποδείχθηκαν αληθινά βλέποντας αυτό που βιώνει σήμερα ο εργαζόμενος, αυτό που βιώνει σήμερα η νεολαία, αυτό που βιώνει όλος ο κόσμος. Και συν όλα αυτά βλέπουμε τα φαινόμενα της κρατικής καταστολής, του αυταρχισμού και της βίας όχι πλέον απλά να εντείνονται, αλλά να έχουν φτάσει σε ένα σημείο που πραγματικά δεν έχει παραπέρα. Η γνώμη μου είναι ότι αυτή τη στιγμή το οργανωμένο κίνημα πρέπει να δείξει την αντίστασή του, την ανυπακοή του, μέχρι να καταφέρουμε αυτή τη στιγμή μια πραγματική νίκη. Του Δεκέμβρη το μήνυμα εκείνης της εξέγερσης παραμένει επίκαιρο. Τότε ήταν η αρχή του τέλους για να ρίξουμε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, που θεώρησε ότι με την καταστολή, με τις σφαίρες της αστυνομίας θα μπορούσε να σταματήσει το κίνημα το οποίο είχε αρχίσει να παλεύει ενάντια της. Κατάφερε ακριβώς το αντίθετο. Η οργισμένη νεολαία που βγήκε στους δρόμους, οι προσπάθειες να συνδεθεί η οργή της νεολαίας με τους οργανωμένους εργατικούς χώρους, ήταν από τότε οι κινήσεις που η αντικαπιταλιστική αριστερά υποστήριξε και έδωσε τις καλύτερες δυνάμεις της για να προχωρήσουν και έφτασε λίγους μήνες μετά να ανατρέψει την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, την κυβέρνηση του Κώστα Καραμανλή. Σήμερα το μήνυμα παραμένει επίκαιρο. Ξανά έχουμε μια συγκυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία στο κέντρο. Το κίνημα παλεύει ακόμα περισσότερο, τα πράγματα είναι πολύ πιο προχωρημένα. Τώρα έχουμε όχι μονάχα τις σφαίρες του μνημόνιου, αλλά και την τρομοκρατία της Τρόικας και των μέτρων τους. Τώρα έχουμε όμως και ένα παντοδύναμο κίνημα που με τις 26 του γενικές απεργίες όλο το προηγούμενο διάστημα, με τις καταλήψεις και τις διαδηλώσεις και τις απεργίες που συνεχίζονται αυτή τη στιγμή για να μην περάσει ούτε μία απόλυση, δείχνει το δρόμο. Η νεολαία μαζί με τους εργαζόμενους έχουμε τη δύναμη να τους ανατρέψουμε και στην Ελλάδα και στον κόσμο.